Σχετικής απόφασης εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής. Κύριε Ράντο, έχετε να προσθέσετε κάτι? Όχι. Ερωτήσεις? Δεν υπάρχουν. Τοποθετήσεις υπάρχουν? Κυρία Τσίμα. Λοιπόν, θα με επιτρέψετε να πάρω και εγώ λίγο χρόνο στην Δημοτικό Συμβούλιο. Να πω ότι η λαϊκή συσπήρωση, όπως είναι γνωστό, αντιστάθηκε στη λογική της ανταποδοτικότητας. Είναι κάτι που έχουμε πλέον δει ότι και έχει αποδειχτεί ότι δεν φέρνει κάποια καλύτερη ποιότητα, να φέρουμε σε παλιότερα επιχειρήματα. Δεν ισχύει το ότι πληρώνεις παίρνεις. Ίσα-ίσα είναι ένα πρόσθετο βάρος στους εργαζόμενους που αξιοποιείται κατά το δοκούν. Είναι ακριβώς το αντιποδοτικό τέλος ένας τοπικός φόρος, ο οποίος ψηφίστηκε πολύ παλιότερα και ήρθε για να μείνει, όπως γίνεται πλέον σήμερα με τον έμφυο. Η λαϊκή συσπήρωση, όπως γνωρίζετε, διεκδικεί την πλήρη χρηματοδότηση των Δήμων και των περιφερειών από τον κρατικό προϋπολογισμό. Η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, που μέλος του Πολυτεχνείου κάνει τεμενάδες στον εκπρόσωπο του Αμερικάνου Ιμπεριαλισμού και τρέχει να πλησιαριστεί στη στρατοφορία ΙΠΑ, ΝΑΤΟ, ΕΕ στα συμφέροντα των μονοπωλίων, εκπλέκοντας ακόμη περισσότερο τη χώρα μας στους πολύ επικίνδυνους ανταγωνισμούς της περιοχής, ακολουθεί τον πεπατημένη των προκατόχων της. Βρισκόμαστε εν ώψη τετάρτου μνημονίου, ή τέλος πάντων όπως θα το βαφτίσουν με τις μεταρρυθμίσεις που χρειάζονται για την ανάπτυξη του κεφαλαίου στη χώρα μας, σε έκτακτη κατάσταση στην περιοχή. Έχουμε και την επίσκεψη Ομπάμα, έτσι με τις διαβεβαιώσεις ότι θα προσθεθούν νέα μέτρα και βαθύτερη εμπλοκή της Ελλάδας στους υπερελιστικούς πολέμους. Για μας η προοδευτικότητα μιας δημοτικής αρχής δεν κρίνεται κυρίως από τα νούμερα. Έχουν και αυτά την αξία τους. Κρίνεται ακόμα περισσότερο από το τι πλασάρει στους εργαζόμενους, τους συνταξιούχους, τις γυναίκες, τους νέους. Για παράδειγμα, εσείς ήσασταν αυτοί που υποσχεθήκατε και όχι η λαϊκή συσπήρωση, ότι είναι εφικτό να εφαρμοστεί. Εφαρμόζουμε μια ριζοσπαστική αυτοδιοικητική πολιτική που βάζει στο επίκεντρό της τον πολίτη την παροχή υψηλής ποιότητας υπηρεσιών στις κοινωνικές ανάγκες στην περίοδο της κρίσης. Θα αναφερθώ πιο κάτω. Εσείς στηρίζετε όμως στην ουσία και στην πράξη την κυβερνητική πολιτική που θυσιάζει τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα για την ανάκαμψη των επιχειρηματικών ομίλων, γιατί στηρίζετε τη λογική της κυβερνητικής αναλλαγής και τη διαχείριση του συστήματος και γι' αυτό είστε συνυπεύθυνοι για τις αυταπάτες και την απογοήτευση που έχει σπαρθεί σήμερα με τον κακό Τσίπρα που θα τον αντικαταστήσουν άλλοι καλοί, είτε λαφαζάνοι στη ζωή, οτιδήποτε. Ή άλλα επιχειρήματα όπως η καπιταλιστική Ελλάδα της δραχμής, η μνημονιακή, ενάντια στην αντιμνημονιακή πολιτική που πλέον δεν έχει βάση και την πολεμήσαμε από την αρχή αυτή τη λογική. Εδώ θα βάλω λίγο και το θέμα που πιστεύω και ελπίζω να μπει στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, μιας και ήσασταν εσείς αυτοί που λέγατε ότι δεσμευόμαστε να αγωνιστούμε και μέσα από τα συλλογικά όργανα της αυτοδιοίκησης για να μετατραπεί η πολιτική των μνημονίων. Και εδώ θα δούμε πώς θα σταθείτε και στο συνέδριο της ΚΕΔΕ που προωθεί την κεντρική γραμμή του κεφαλαίου, όπως και η κυβέρνηση, για την επιβολή των νέων τοπικών φόρων, ώστε να μπορούν ακόμα πιο εύκολα να εισπράττονται από τα νοικοκυριά. Έτσι, είναι γνωστό ότι προτείνεται να στηθεί ένας ακόμα φοροεισπρακτικός κατασταλτικός μηχανισμός ενάντια, κατά τη γνώμη μας, στα εργατικά λαϊκά νοικοκυριά με κορμό τους Δήμους. Για μας, καμία φιλολαϊκή, περιφερειακή και τοπική πολιτική δεν μπορεί να υπάρξει όσο η γενική πολιτική παραμένει αντιλαϊκή, όσο που μάλλον κάνουν τα μονοπόλια και το κράτος τους. Γι' αυτό και η εναντίωση στις επιτρεπτικές ανατροπές σε κράτος και τοπική διοίκηση και εργαζόμενους και εκλεγμένους στα τοπικά και περιφερειακά όργανα σημαίνει πρώτα και κύρια οργάνωση της πάλης για την ανατροπή της πολιτικής του κεφαλαίου. Επί των συγκεκριμένων, τουλάχιστον έτσι όπως διάβασα και μελέτησα εγώ μελετήσαμε τέλος πάντων τα τέλη, προσπαθώντας να φτιάξω και ένα συγκριτικό πίνακα και γενικά θα ήθελα αυτό να το βάλω τώρα σαν αστερίσκο. Θα βοηθούσε έτσι στις
οι εισηγήσεις να υπάρχει και το συγκριτικό του προηγούμενου έτους. Λοιπόν, τουλάχιστον από αυτά που είδα εγώ είναι ότι καταγράφεται ένα πλεόνασμα από το 2016, που από ό,τι καταλαβαίνω θα πρέπει να επιστραφεί, έτσι μιας και είναι ανταποδοτικός φόρος, που πρέπει να διατηρηθεί για συγκεκριμένο σκοπό, διαφορετικά να επιστραφεί. Από αυτή την άποψη, βλέπουμε ότι τα δημοτικά τέλη παραμένουν σταθερά στην πράξη. Για μας όμως, στην πράξη για μας αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μία αύξηση από τη στιγμή που, όπως και εσείς θα έχετε ενημερωθεί, πλέον έχουμε 25% ανεργία και μέσα σε 8 χρόνια μειώθηκε στο 50% το εισόδημα των λαϊκών νοικοκυριών. Βέβαια βλέπουμε και έτσι την μείωση που έχουν ειδικότερα οι συνταξιούχοι με τη δεύτερη φορά αριστερή ευρωατλαντική κυβέρνηση. Επιπλέον, ο διαλλαγικός χαρακτήρας των τελών καθαριότητας φωτισμού αποτυπώνεται και στο ότι τα 3/4 των εσόδων αφορούν κατοικίες. Δεν προβλέπεται ούτε έκπτωση, ούτε καν έκπτωση για τους άνεργους και ιδιαίτερα για τους μακροχρόνιους άνεργους. Και αυτό είναι κάτι που κατά τη γνώμη μου πρέπει να μπει, που στενάζουν από τις πολιτικές της κυβέρνησης, της οποίας, εντάξει, με το χρήσμα του Υπουργούς έχετε υποδεχθεί μεταβαΐων και κλάδων στο Δήμο μας. Εμείς καλούμε τους εργαζόμενους να αντιπαλέψουν όλους τους φορείς αντιλαϊκής πολιτικής σε όλα τα επίπεδα, από το Δήμο, την Περιφέρεια μέχρι την κυβέρνηση. Να συμμετέχουν μαζικά στην απεργία στο δημόσιο στις 24 Νοέμβρη και στον ιδιωτικό στις 8 Δεκέμβρη, να μην υπάρξει καμία αναμονή, καμία καθυστέρηση, ο λαός να πιστέψει στη δύναμή του, να κάνουμε βήματα μπροστά στην οικοδόμηση της δικής του συμμαχίας για την αναμέτρηση με τη συμμαχία του κεφαλαίου των κομμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του εργοδοτικού συνδικαλισμού. Τελείωσε, κύριε Κούμα. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιος άλλος συνάδελφος? Να προσθέσω και μία ερώτηση. Να προσθέσω σε μία ερώτηση. Πόσους χώρους έχουμε πάνω από 700-750 τετραγωνικά? Άρα θα πάρετε σε ένα ερώτηση και θα μας απαντήσω. Κύριε Ανανιάδη, το λόγο. Ναι. Εντάχει, όπως αντιλαμβάνονται όσοι έχουν διαβάσει την εισήγηση, δεν αλλάζει κάτι σε σχέση με την δομή των ανταποδοτικών τελών που είχαμε συζητήσει και το προηγούμενο έτος. Περιλαμβάνονται κατηγορίες ανθρώπων οι οποίοι απαλλάσσονται ανάλογα με το αν είναι ανάπηροι πάνω από 67%, αν είναι πολύτεροι με τις οικογένειες κτλ. Έχουμε μηδενικό τέλος σε αυτές τις κατηγορίες και οι άποροι φυσικά έτσι. Και υπάρχει μια μείωση 50% σε αυτές τις κοινωνικές ομάδες. Πάλι με φορολογικό κριτήρια τα οποία βάζουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Άκουσα με προσοχή την εισήγηση της κυρίας Γκούμα. Ειλικρινά σας λέω ότι είναι προσωπική άποψη αυτή. Θα πρέπει να κοιτούμε πολλές φορές και το σκέλος των ανίσπρακτων. Το οποίο δεν αποτυπώνεται με ευκολία στους πίνακες στους οποίους καταθέτουμε. Γιατί το λέω αυτό? Έχει γίνει μία μείωση την πρώτη χρονιά στις οικίες της τάξης των 5 λεπτών και συνολικά έχει γίνει μία μείωση που φτάνει το 30% από προηγούμενες κρίσεις του 2014 και κοιτάμε ευρώ-ευρώ τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να προχωρήσουμε και σε επιπλέον μειώσεις στις κατοικίες. Υπάρχει ο διαχωρισμός ο οποίος γίνεται σε εμπορικά καταστήματα, καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, αγορές και υπεραγορές μέχρι συγκεκριμένα τετραγωνικά και από εκεί και πάνω βάσει νόμου το 60%. Αλλά θέλω να πω το εξής. Τα μικρά πλεονάσματα που εμφανίζονται στα ανταποδοτικά αυτή τη στιγμή δεν έχουν να κάνουν τόσο με τις ροές εισόδων ανακατηγορία, όσο με το γεγονός ότι υπάρχει μείωση των δαπανών, των ανελαστικών δαπανών, ότι έχει τελειώσει για την επόμενη χρονιά και η χρηματοδοτική μίσθωση του leasing και αυτοί οι λίγοι πόροι που εξοικονομούνται, ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να τους επιστρέψουμε, γιατί άκουσα πολύ καλά αυτό που είπατε, είναι μέσω των υπηρεσιών. Και γιατί όχι να ξαναδούμε πάλι την πιθανότητα να μειώσουμε σε κατηγορίες οι οποίες το έχουν ανάγκη. Η κατηγορία των ανέργων, και εδώ είναι ο Μιχάλης Ελάλης να μου πει, δεν ξέρω με ποιον τρόπο μπορεί να μπει ως αυτού σε κατηγορία και να εξαιρεθεί βάσει νόμου
από την μεγαλύτερη καταβολή δημοτικού τέλους στην απαλλαγή. Δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα σε αυτό. Έτσι. Όμως, αυτό που έχω εγώ να πω είναι ότι ανεξάρτητα από το αν θα μπορούσαμε να μειώσουμε και περισσότερο τα δημοτικά τέλη σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες και σε οικογένειες οι οποίες έχουν 2, 3 ή 4 τέκνα και έχουν ένα εισόδημα το οποίο είναι κάτω από τα 20.000, εμείς μαζεύουμε τα απορρίμματα ακόμα και από αυτούς που δεν πληρώνουν. Δεν μπορούμε να πούμε στη λογική ποιος δεν πληρώνει, γιατί δεν πληρώνει, δεν θα του πάρουμε τον κάτω από τη γειτονιά του ή δεν θα του ανάψουμε τη λάμπα στον δρόμο του. Έτσι. Το λέω αυτό γιατί πολλές φορές δεν είναι ξεκάθαρο τα περιθώρια μέσα στα οποία μπορείς να κάνεις ένα κλειστό κουμπαρά 4 εκατομμυρίων να τον επιστρέψει σε περισσότερες μειώσεις και κοινωνικές παροχές ή ανταποδοτικές υπηρεσίες. Εγώ είμαι θετικός σε αυτό που λέτε. Θέλω όμως και μια πρόταση για το πώς μπορείς να ισοσκελίσεις τον προϋπολογισμό αυτό με ανίσπρακτα στο 1.700 και ταυτόχρονα να κάνεις και δίκαιη κοινωνική πολιτική. Μία πρόταση περιμένω να ακούσω. Όχι ευχολόγια. Ευχαριστούμε κύριε Ανανιάδη. Υπάρχει ο ομιλητής, ο κύριος Κόντος. Θα ήθελα, κύριε Ανανιάδη, να προσέξετε πάρα πολύ το θέμα των παρόχων. Είχαμε κατά το παρελθόν μεγάλη απώλεια εσόδων, ούτε καν το είχαμε πάρει χαμπάρι, ότι δεν πλήρωναν οι πάροχοι με αποτέλεσμα να το μάθουμε, δεν είσαστε διοίκηση εσείς τότε, να το μάθουμε από το γενικό σύνολο των απολειών από τους παρόχους, από τους υπόλοιπους δήμους, που είδαμε την κατάσταση μέσα του Δήμου Φιλαδέλφειας Αργυλώνας. Πρέπει να το προσέξετε και να μας φέρετε κάποια μέρα. Για να μην εκδοδοτούμε να λέτε τώρα. Όχι, θέλω για τους παρόχους, δεν είναι μόνο. Δηλαδή να μας φέρετε και να μας πείτε ότι εμείς περιμένουμε να εισπράξουμε, θέλουμε να ξέρουμε 350.000. Επίσης να μας πείτε αν έχουμε πλασματικά μέτρα. Διότι τα πλασματικά μέτρα και εκεί να ξέρουμε πραγματικά, γιατί έτσι μας δίνει την πραγματική εικόνα των τετραγωνικών μέτρων. Και ποια είναι η απώλεια, θα μας το δείξει βέβαια, το θέμα αυτό θα φανεί ξεκάθαρα στον προϋπολογισμό που θα κάνουμε μετά στις 30 του μήνα. Αυτά είναι τα κομμάτια τα οποία ήθελα να τα κοιτάξουμε. Αλλά ειδικότερα να υπάρχει συγκεκριμένα πάροχοι, πλασματικά μέτρα και επίσης οι απώλειες του 16 θα μας το δείχνει 31 Δεκάτου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κόντα. Υπάρχει άλλος ομιλητής? Δεν υπάρχει. Πάμε σε ψήφιση. Συγγνώμη κύριε Δήμαρχε. Έχετε το λόγο. Λοιπόν, η ψήφιση των αναποδοτικών παιδών είναι ίσως και είναι τα σημαντικότερα μέρη, γιατί είναι αυτά τα οποία υποχρεωτικά πληρώνουν όλοι οι πολίτες και είναι αυτά τα οποία, με τα οποία εξασφαλίζεται, να το πω έτσι, η ευπρέπεια μιας πόλης. Η κυρία Γκούμα και συνολικά το ΚΟΕ προς τιμή τους δεν πέφτουν στη μικροπολιτική του να λένε ότι κοιτάξτε το Δήμαρχο δεν ενδιαφέρεται για την καθαριότητα και δεν εννοώ μόνο το Δήμαρχο εμένα ή αυτή η Δημοτική Αρχή και ούτως ή άλλως ούτε εμείς το κάναμε ποτέ, γιατί ακριβώς γνωρίζουμε ότι το ζήτημα των ανταποδοτικών και τι εισπράττει ο Δήμος δεν είναι ένα θέμα που κατά μείζωνα λόγο αφορά τη λειτουργία ενός Δήμου σε ένα αποστηρωμένο περιβάλλον. Άρα, υπ' αυτή την έννοια, στο πρώτο σκέλος, αυτό που λέει η κυρία Γκούμα, ότι δεν μπορείς να κάνεις θαύματα σε μια περιοχή όταν συνολικά η χώρα καταραίει, όταν η πολιτική που εφαρμόζεται είναι μια πολιτική όντως υπέρ του κεφαλαίου, όταν αυτή η πολιτική φτωχαίνει τον κόσμο, όντως δεν μπορείς να δώσεις συνολικές λύσεις. Συμφωνούμε απόλυτα ότι αυτό μόνο με αγώνα μπορεί να τραπεί. Τώρα, δεν μπαίνω στην υπόλοιπη συζήτηση. Αγώνας με τι πολιτικό στόχο, με τι αιτήματα κλπ. Αν θέλετε να κάνουμε μια συνολική πολιτική συζήτηση μια μέρα να βάλουμε τα θέματα και θα είναι ευκαιρία αυτό πιθανόν και η συζήτηση για την ΚΕΔΕ. Αν όσο σωστό είναι αυτό που λέει η κυρία Γκούμα, ότι δεν μπορείς να κάνεις κανένα θαύμα και να δώσεις λύσεις στο αυτό πλαίσιο, είναι σωστό. Άλλο τόσο είναι λάθος το να παραβλέπεις ότι μπορείς να ασκήσεις μια πολιτική στα πλαίσια του πεδίου τουλάχιστον που εσύ μπορείς να ασκήσεις την πολιτική, η οποία πολιτική αυτή μπορεί να μεταφέρει βάρη σε αυτούς που μπορούν να πληρώσουν και να μειώνει βάρη από αυτούς που δεν μπορούν να πληρώσουν. Και εμείς στο βαθμό που περνάμε που το χέρι μας το κάναμε. Το πράγμα και το κάναμε από την πρώτη στιγμή. Δηλαδή, τι κάναμε, έχουμε φτιάξει έναν εξαιρετικό κατά την άποψή μου από την αρχή, μάλλον από τη δεύτερη χρονιά, μια εξαιρετική απόφαση τελών, όπου κρατάμε τα τέλη στα χαμηλότερα επίπεδα, πλέον τα ρίξαμε τα τέλη,
όσον αφορά την κατοικία, μειώνοντάς τα στο 1,40 και πλέον είμαστε από όλες τις γειτονικές περιοχές. Έχουμε τα χαμηλότερα τέλη. Να σου πω για παράδειγμα, ο Δήμος Αθηναίων τα έχει τα δημοτικά τέλη στο 1,58 και ένας Δήμος Αθηναίων, προσέξτε, με πολύ μεγαλύτερη δόμηση από τη δική μας, άρα που σημαίνει για πολύ μεγαλύτερη εισπραξιμότητα για αντίστοιχα τετραγωνικά χώρου, δηλαδή είναι πολύ πιο πυκνοκατοικημένος και με πολύ μεγαλύτερη συντελεστή δόμησης. Η Νέα Ιωνία τα έχει πάνω από 1,50, 1,55. Άρα τα τέλη στην οικία, επειδή εδώ πέρα έχει διαμορφωθεί μια επίπλαστη εικόνα, είχαν φτάσει κάποια στιγμή πολύ ψηλά, τα τέλη πλέον είναι από τα χαμηλότερα όσον αφορά τις οικίες. Την ίδια στιγμή όμως, επειδή αυτή η πόλη πρέπει να μπορεί να καθαρίζεται και να μπορούν να επιστρέφονται αυτά τα χρήματα σε υπηρεσίες όσον αφορά τους πολίτες, όχι μόνο υπηρεσίες στους πολίτες. Κοιτάξτε, κυρία Κούμα, θέλω να σας ενημερώσω για κάτι. Αυτή η Δημοτική Αρχή έχει αυξήσει τις δαπάνες όσον αφορά την προστασία των εργαζομένων από το 2014 πάνω από 70.000 ευρώ. Έχουμε δεχτεί και κριτική στον τύπο σε κάποιες φορές για αυτό το πράγμα. Με μέσα ατομικής προστασίας, με γιατρό εργασίας που δεν υπήρχε, με τεχνικό ασφαλείας που δεν υπήρχε, με τα γάλα τα οποία για πολύ καιρό δεν πληρώνονταν, δεν έπαιρνε εργαζόμενοι γάλα. Άρα σας λέω ότι το ένα το σκέλος είναι που αφορά τους πολίτες και τις υπηρεσίες, το δεύτερο είναι να μπορούν οι εργαζόμενοι να κάνουν τη δουλειά τους με ένα αξιοπρεπή τρόπο. Κλείνω με το εξής. Ότι αυτή τη στιγμή, για να υποστηρίξω και την πολιτική που ασκούμε, ύστερα από πάρα πολύ καιρό, δόθηκε δυνατότητα για προσλήψεις ανταγωνιστικές υπηρεσίες. Και αυτό ψηφίστηκε τώρα. Είναι θετικό, κατά τη μας είναι. Και γιατί είναι θετικό, κοιτάξτε εκεί και δεν τι λέει. Δόθηκε δυνατότητα παράταξη των συμβάσεων στην καθαριότητα, τώρα δόθηκε αυτό, και η ΚΕ δεν βγαίνει κόντρα. Η ΚΕ δεν βγαίνει κόντρα σε αυτό, στη δυνατότητα δηλαδή να μπορούμε να έχουμε εργαζόμενους στην καθαριότητα, βγαίνει κόντρα. Και θέλει να προσθήκε σωστέ. Λέγοντας τι, ότι δεν μπορείς σε μένα να μου φορτώνεις μόνιμους εργαζόμενους, αυτό λέει ο κ. Πατούλης. Δεν μπορεί σε μένα δια της πλαγίας οδού μέσα στους παράδοσους συμβάσεων να μου φορτώνεις μόνιμους εργαζόμενους όταν εγώ χρειάζομαι κυρίως εποχικούς. Υποστηρίζουμε αυτή τη θέση και δεν την υποστηρίζουμε. Θέλουμε μόνιμους εργαζόμενους και αυτή τη στιγμή μέσα από το πλεόνασμα παρουσιακού εντοπίσατε πριν, αυτό είναι που θα μπορέσει να καλύψει μόνιμους εργαζόμενους. Περιμένουμε δηλαδή και έχουμε ήδη ξεκινήσει διαδικασία έγκρισης και υλοποίησης εφαρμογής πάνω του διαγωνισμού του 9 που είχε γίνει προηγούμενο δημοτικών αρχών, προκειμένου να προσλάβουμε μόνιμο προσωπικό. Και αυτό είναι μια επιτυχία που θα μπορέσει, δεν το λέω για να ευλογήσουμε τα γένια μας, αλλά λέω ότι αυτή η πολιτική και μείωσε βάρους δημότες και αύξησε τα έσοδα ώστε να μπορέσουμε να καλυτερεύσουμε κατά πολύ την εικόνα της πόλης και αυτό, καθώς ολοκληρώνεται η διαδικασία των προσλήψεων, θα το δείτε. Ευχαριστούμε. Πάμε σε ψήφιση, κυρία Γραμματέας. Κύριος Κουμαγιανός. Υπέρ. Κύριος Καλαμπόκης. Υπέρ. Κύριος Γαβριλίδης. Υπέρ. Κύριος Ανιάδης. Υπέρ. Κύριος Λάλος. Κυρία Παπαλουκά. Υπέρ. Κύριος Παπακώστας. Υπέρ. Κύριος Πελοέζος. Κύριος Αντωναρόπουλος. Υπέρ. Κυρία Ρόκου. Κύριος Πάνος. Υπέρ. Κύριος Δούλος. Υπέρ. Κύριος Καλίδης. Υπέρ. Κυρία Γαναζούλα. Υπέρ. Κυρία Χαραμαρά. Υπέρ. Κύριος Μονολεδάκης. Υπέρ. Κυρία Ανδρέου. Κύριος Ανεμογιάννης. Υπέρ. Κύριος Γεωργαμλής. Μπορώ να πω ότι χωρίς να θεωρείτε ότι αρχίζω με αυτό που θα πω μάλλον, θέλω να ψηφίσω όλες τις απαλλαγές που έχετε κάνει για τους απόρους 50%, 67% και ό,τι άλλο έχετε πει ότι έχει σχέση με απαλλαγές για τις οικογένειες, για τους πολίτες. Μικρόφωνο, μίλα στο μικρόφωνο. Δεν είναι για να καταχάσω. Θέλω να πω ότι ψηφίζω όλες τις απαλλαγές που έχει για τις μειώσεις 50% και 67% για τους πολίτες, τους τρίχνους, όλα αυτά που έχετε πει, όχι τα υπόλοιπα. Άρα υπέρ μόνο για τις απαλλαγές και κατά όλα τα υπόλοιπα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Κύριος Κοπουλόγλου, απόν. Κύριος Κοπελούζος, υπέρ. Κύριος Σαραπόγλου, ναι, απόν. Κύριος Πλάτανος, απόν. Κύριος Καταρέλης, απόν. Κύριος Φόντος. Υπέρ των απαλλαγών για το μειώσεων της εισήγησης. Κατά στα υπόλοιπα.
Άρα υπέρ μόνο των απαλλαγών και κατά στα υπόλοιπα. Κύριος Παπα-Νικολάου. Ναι. Κύριος Παπα-Νικολάου, απόν. Κύριος Ντάτσης. Όσο προλαλείς. Μάλιστα το ίδιο με τον κύριο Κόντο, υπέρ των απαλλαγών και των μειώσεων και κατά στα υπόλοιπα. Κύριε Ραϊτανά, απούσα. Κύριος Κουτσάκης, απόν. Κύριε Ραγιώτου, απούσα. Κύριος Χιώρης, απόν. Κυρία Βούμα. Εγώ καταψηφίζω. Προφανώ συμφωνώ με τις απαλλαγές και τις μειώσεις και να πω ότι υπάρχει τρόπος για τους άνεργους. Υπάρχουν τουλάχιστον παραδείγματα σε άλλους δήμους. Άρα καταγράφεται ως κατά ύψος ή όπως το προηγούμενο. Κατά. Κυρία... συμφωνώ με τις απαλλαγές. Κυρία Αναγνώστου. Απούσα. Άρα κατά πλειοψηφία τα υπόλοιπα και ομόφωνα οι απαλλαγές.